Σύντροφοι και συντρόφισσες, φίλες και φίλοι, συναγωνιστές, καλωσορίζω και εγώ με τη σειρά μου τον σύντροφο του Σαουδίδη τον Αντώνη στην πόλη μας, αλλά και όλους εσάς που μας τιμάτε και μας ενθαρρύνετε με την παρουσία σας. Είναι τιμή για μένα που η Δημοκρατική Συμπαράταξη με συμπεριέλαβε στο ψηφοδέλτιο ενότητας και εγγύησης για σταθερή πορεία της χώρας. Βλέπουμε εδώ και μερικά χρόνια πρόσωπα μελαγχολικά, κατηφή, απογοητευμένα, παραδομένα. Αυτό πρέπει να αλλάξει. Δεν μας ταιριάζει. Δεν μας αρμόζει. Δεν μας αξίζει η μελαγχολία, η αποσιοδοξία, η μιζέρια και η κατήφια. Ζούμε στην πιο όμορφη χώρα του κόσμου. Μας ταιριάζει η αισιοδοξία και η αυτοπεποίθηση. Για να τα καταφέρουμε όμως πρέπει να δουλέψουμε σκληρά. Να καταβάλουμε μεγάλη προσπάθεια. Να σχεδιάσουμε, να προγραμματίσουμε, να οργανώσουμε. Αλλά προπάντων να ελέγξουμε. Κάτι που δεν κάναμε σε πολλές περιπτώσεις στο παρελθόν. Και ήταν τεράστιο λάθος. Ακόμα, να μην υπολογίσουμε το πολιτικό κόστος για ζητήματα που καίνε. Τότε μόνο θα επανακτήσουμε τη χαμένη μας αυτοπεποίθηση. Που φρόντισε η ηγεσία της πρώτης φοράς αριστερά να απολέσουμε τελείως μέσα σε ελάχιστο χρόνο. Με λυπεί το γεγονός που αναφέρομαι με αυτόν τον απαξιωτικό και ειρωνικό τρόπο για την αριστερά. Όμως αυτή δεν ήταν αριστερά. Ήταν ένα μπουλούκι με πολλούς αρχηγίσκους που σαν απότερο στόχο είχαν τη λαιλασία και η φαρπαγή της ψήφου του κόσμου, του λαού μας. Σκέψεις για εθνικό νόμισμα και άλλες λαφαζανιές μακριά από εμάς. Υπονομεύουν την οικονομία μας, το λαό, τη χώρα ολόκληρη και την ευρωπαϊκή μας πορεία. Ξέρουμε ποιους εξυπηρετούν και σε τι στοχεύουν. Αν πηγαίναμε σε εθνικό νόμισμα, κάτω από τις συνθήκες που επικρατούν στη χώρα, θα σκάβαμε λαγούμια στο λόφο του Άγιου Παντελεήμωνα για να στεγαστούμε. Σκεφτείτε ότι το 70% όσων τρώμε είναι εισαγόμενα. Άρα, με το άκουσμα και μόνο της είδησης, θα είχαμε επιδρομή στα σούπερ μάρκετ, θα επικρατούσε πανικός, φανταστείτε πόσα ATM θα σπάγανε, πόσες τράπεζες θα καίγονταν αν τα ATM ήταν εκτός λειτουργίας. Θα επακολουθούσε εκτεταμένο πλιάτσικο με μια εγκληματικότητα στα ύψη και εκτείναξη της ανεργίας. Αυτοί που ισχυρίζονται ότι υπήρξαν οι μεγάλοι διαπραγματευτές για την παραμονή μας στην Ευρωζώνη είναι οι Τσίπρας, Λαφαζάνης, Στρατούλης, Βαρουφάκης, Βαλαβάνη. Μετά ξυπνήσανε. Αφού έκαναν το παν για να οδηγήσουν τη χώρα στα βράχια, μέσα στους πρώτους 6 μήνες, τώρα έχουν το θράσος να λένε ότι θα μας σώσουν. Παίζουν πάνω στις τάκτες της ελληνικής οικονομίας. Η σκληρή διαπραγμάτευση για την οποία επέρονται ήταν ένα φιάσκο. Δεν διαπραγματεύτηκαν. Ούτε την πρόθεση είχαν, ούτε την ικανότητα. Πώς θα μπορούσαν εξάλλου να διαπραγματευτούν, όταν πρωταρχικός τους στόχος ήταν το σχίσιμο, το κάψιμο και στη τελική ανάλυση η μη υπογραφή της συμφωνίας. Η υπογραφή συμφωνίας με την Ευρώπη ήταν επιβεβλημένη. Δεν μπορώ να καταλάβω πως δεν το αντιλαμβάνονταν πριν και τι έγινε μετά και δεν έβρισκαν μάλιστα και εναλλακτική. Θυμάστε εκείνες στιγμές πριν τη διάσπαση που ο Τσίπρας ζητά απεγνωσμένη εναλλακτική πρόταση από τους διαφωνούντες συντρόφους του και αυτοί αισθάνονται αδιάβαστοι μαθητές. Η συμφωνία άργησε, αλλά στο τέλος ήρθε. Η συμφωνία όμως αυτή, παρά τους λεονταρισμούς, τις παλικαριές, τους εκβιασμούς, τα κούνια και τους ψευτοτσαμπουκάδες, απήγε παρασάγκασα τη συμφωνία που θα είχε προκύψει αν δεν γίνονταν εκλογές το Γενάρη του 2015. Και μάλιστα από μια κυβέρνηση γερμανοτσολιάδων, προσκυνημένων και γεσμένων.
όπως την αποκαλούσαν κάποιοι που πίστευαν ότι όλα πληρώνονται με αέρα ή με ευρώ που θα τυπώνανε στο εθνικό νομισματοκοπείο. Είναι εύκολο να μιλάς για βάθεμα και πλάτεμα της δημοκρατίας, για δημοκρατικές διαδικασίες. Το δημοψήφισμα είναι σαφώς μια δημοκρατική διαδικασία. Όμως δεν το κάνεις όταν ξέρεις ότι ανεξάρτητα από το αποτέλεσμα, το τέλος είναι προδιαγεγραμμένο. Μάλλον, αν όχι σίγουρα, επρόκειτο για τέχνασμα. Ήθελαν να ντύσουν με δημοκρατική νομιμοφάνεια τη στροφή στο ρεαλισμό, αλλά δεν τους βγήκε. Ακούμε πολλές φορές ότι το Πασόκ είναι υπεύθυνο για όλα τα δεινά του τόπου. Το Πασόκ σαφώς και έκανε λάθη. Τα λάθη όμως έγιναν στην προσπάθεια σύγκλησης με την ευρωπαϊκή οικογένεια. Και θα είμαι σαφής. Η σύγκληση κάποια στιγμή φαινόταν χειροπιαστή. Η ζωή έγινε καλύτερη. Το χρήμα φθηνότερο. Οι ρυθμοί ανάπτυξης έριχναν ψηλή. Το κακό είναι ότι πήραμε για σύγκληση την εξελισσόμενη, τη γενικευμένη φούσκα και την αντεστραμμένη πυραμίδα μηδανικά. Αλλά αυτή δεν θα μπορούσε να είναι βιώσιμη ούτε καν στην πρώτη σοβαρή κρίση όπως αυτή στην Ελλάδα του 2009. Στην πρώτη μεγάλη κρίση ήταν αναμενόμενο να έρθουν στην επιφάνεια και οι ανισορροπίες της ζώνης του ευρώ. Στη χώρα μας η φούσκα της κρατικής υπερχρέωσης συνοδευόταν από μια ακολουθία με συμπληρωματικές δευτερεύουσες φούσκες. Να θυμηθούμε μερικές από αυτές. Υπερδανισμός, υπερκατανάλωση, πάρα πολλές εισαγωγές, επέκταση του κρατισμού, επέκταση της δημόσιας απασχόλησης, υπέρμετρη φοροδιαφυγή, πρόωρες συνταξιοδοτήσεις. Και εδώ θα ήθελα να απαντήσω σε ένα σχόλιο που διάβασα στο διαδίκτυο, επειδή στη ζωή μου έχω μάθει να μην αφήνω ποτέ τίποτα να πέσει κάτω. Το σχόλιο λοιπόν έλεγε: γιατί να σας ψηφίσω, για να βγαίνετε στη σύνταξη στα 55? Θέλω να του πω ότι δεν ήταν επιλογή μου να συνταξιοδοτηθώ. Δεν το επεδίωξα και δεν το ήθελα. Αλλά το δίλημμα της διοίκησης ήταν ξεκάθαρο. Ή βγαίνεις τώρα, ή σε απολύω σε έναν χρόνο και μπαίνεις στην ουρά της ενεργείας. Τον ρωτάω λοιπόν ευθέως: τι θα έκανες στη θέση μου? Δεν το θεωρώ κακοπροαίρετο. Αν έχει την καλοσύνη, ας απαντήσει. Κλείνω την παρένθεση. Συνεχίζω με τις δευτερεύουσες φούσκες που σας έλεγα. Συντάξεις αναπηρίας τόσες που θεωρούσες πως ο μισός ελληνικός λαός ήταν ανάπηρος. Εξάρτηση της επιχειρηματικότητας από το κράτος. Τονισμός μόνο των δικαιωμάτων και υποβάθμιση των υποχρεώσεων. Ο συνδικαλισμός δεν ήταν ο ανώτατος άρθρος. Θα μπορούσα σίγουρα να αναφέρω κι άλλα. Το κακό είναι ότι πρώτα πάθαμε και μετά μάθαμε. Αν ήμασταν πιο σόφρονες, θα μαθαίναμε πριν τι πάθουμε από την εμπειρία άλλων οικονομιών. Προσωπικά ρίχνω μεγάλο βάρος ευθύνης στους διοικητές της Τράπεζας της Ελλάδας, χωρίς να απαλλάσσω τις κυβερνήσεις. Αυτοί όμως είχαν τη μεγάλη εικόνα της οικονομίας. Έπρεπε από νωρίς να κρούσουν το κόδωνα του κινδύνου. Είχαν το δικαίωμα αλλά και την υποχρέωση ταυτόχρονα να το κάνουν σαν ανεξάρτητη αρχή. Τελειώντας, θέλω να πω ότι η μοίρα του τόπου μας και της χώρας μας δεν μπορεί να αλλάξει με μονοκομματική κυβέρνηση, ακόμα κι αν υπήρχε δυνατότητα αυτοδυναμίας. Η μάχη που θα δώσουμε σαν δημοκρατική συμπαράταξη, σαν πολιτικός χώρος της κεντροαριστεράς και του δημοκρατικού σοσιαλισμού, δεν θα είναι εύκολη. Θα βρεθούμε και πάλι αντιμέτωπα με δεξιούς και αριστερούς λαϊκισμούς. Τα έχουμε ζήσει και στο πρόσφατο παρελθόν. Μικρά Ζάπια και μικρές Θεσσαλονίκες θα ξεπεταχθούν και πάλι μπροστά μας. Αλλά σαν χώρος δεν πρέπει απλά σε αυτή τη μάχη να επιβιώσουμε. Πρέπει να αποτελέσουμε τη δύναμη εκείνη που θα είναι ο καταλήτης για να γίνει πράξη επιτέλους η σταθερότητα στη χώρα. Να γίνουν πράξη οι αναγκαίες μεταρρυθμίσεις. Να βγει η χώρα από την ύφεση για να αλλάξουν οι πολιτικές που βιάζουν την κοινωνική συνοχή και τη δημοκρατία. Η δημοκρατική συμπαράταξη μπορεί, φίλες και φίλοι. Το ΠΑΣΟΚ και η ΔΙΜΑΡ και οι άλλες κινήσεις του ευρωπαϊκού σοσιαλδημοκρατικού χώρου μπορούν.
Το έχουν αποδείξει. Ότι βάζουν την πατρίδα πάνω από το κομματικό συμφέρον. Έχουν αποδείξει ότι δεν διστάζουν να αναλάβουν τις ευθύνες τους και έχουν πληρώσει δυσανάλογο κόστος. Θα ήταν λοιπόν και ιστορικά άδικο αυτός ο χώρος να τεθεί στο πολιτικό περιθώριο. Φίλες και φίλοι, όλοι μαζί μπορούμε. Κανείς μόνος του. Σε αυτή την κατεύθυνση, η Δημοκρατική Συμπαράταξη σαν τρίτος πόλος αποτελεί την εγγύηση σχηματισμού σταθερής κυβέρνησης τετραετίας, χωρίς προαπαιτούμενο τη συμμετοχή σε αυτή. Με αυστηρά όμως οριοθετημένο πρόγραμμα συνεργασίας, με σοβαρότητα και υπευθυνότητα που απαιτεί η συγκυρία, να σκύψουμε πάνω στα προβλήματα και να δίνουμε λύσεις. Μαζί κάνουμε τη νέα αρχή με το ΠΑΣΟΚ και τη Δημοκρατική Συμπαράταξη για την αλλαγή σελίδας στην πολιτική ζωή του τόπου. Εύχομαι καλό αγώνα. Σας ευχαριστώ.